Σήμερα μαγειρεύουμε μαζί και δοκιμάζουμε μανιταροπροϊόντα από την εταιρεία Dirfis. Θα φτιάξουμε βιολογικά ταλιολίνι με λεντινούλα, φρέσκια λεντινούλα σε μια συνταγή που θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Έχω προσθέσει άφθονο νεράκι να βράζει με αλατάκι, εννοείται, για να ρίξουμε μέσα τα βιολογικά μας ταλιολίνι μόλις θα είναι έτοιμο να βράσει. Εδώ πέρα έχω τα φρέσκα μανιτάρια λεντινούλα, τα οποία μοσχομυρίζουν, είναι φρεσκότατα, φτάσανε στην πόρτα μου από την Εύβοια μέσα σε λιγότερο από 24 ώρες, οπότε μπορείς να μπαίνεις στο site και να κάνεις την παραγγελία σου άνετα και χωρίς φόβο, γιατί θα σου έρθουν φρεσκότατα. Κόβω τα μανιταράκια, έχω βάλει το τηγάνι εδώ πέρα δίπλα να ζεσταίνεται με ελαιόλαδο, στο οποίο θα ρίξω τα μανιταράκια μου. Δες εδώ τη μαγεία της φύσης. Παράλληλα ψιλοκόβω και ένα κρεμμυδάκι. Το νεράκι μου έχει βράσει, το κρεμμυδάκι μου τσιγαρίζεται και ήρθε η ώρα να ρίξω μέσα στο αλατισμένο νεράκι αυτά εδώ τα καταπληκτικά βιολογικά ζυμαρικά. Θέλω να τα δεις λίγο από κοντά. Είναι ζυμωμένα με μανιτάρι λεντινούλα και πάμε να τα ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα. Τα αφήνουμε να βράσουν για 3 λεπτάκια. Το κρεμμυδάκι μου έχει τσιγαριστεί και ήρθε η ώρα να ρίξω μέσα τη μαγεία. Ρίχνω μέσα και τη λεντινούλα να τσιγαριστεί. Βγάζει ένα άρωμα γεμάτο, βουτυρένιο, καταπληκτικό, ντελικάτο. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω αν δεν δοκιμάσετε αυτό το μανιτάρι. Το ζυμαρικό μου έχει βράσει, είναι τέλειο, δεν το σουρώνω, το μυστικό είναι εδώ. Παίρνω από το ζωμό του και εφόσον έχει τσιγαριστεί το μανιτάρι μου και το κρεμμύδι μου, ρίχνω μέσα από το ζωμό που έχω βράσει το ζυμαρικό για να κάνω μία τέλεια σάλτσα. Τα ζυμαρικά του Dirfis έχουν την ιδιότητα να δένουν τόσο καταπληκτικά σάλτσες χωρίς να χρειάζονται τίποτα άλλο, επειδή περιέχουν πάρα πολύ άμυλο, το οποίο σε συνδυασμό με τα μανιτάρια τα οποία είναι ζυμωμένα βγάζει μια τόσο καταπληκτική γεύση στη σάλτσα. Είναι έτοιμη. Και πάμε να κάνουμε το πάντρεμα και να δούμε το τελικό πιάτο που φτιάξαμε και να το γευτούμε. Είδου το αποτέλεσμα, μοσχομυρίζει, ανυπομονώ να δοκιμάσω και να σας πω τις εντυπώσεις μου. Η πιο νόστιμη μακαρονάδα που έχω δοκιμάσει. Δεν περίμενα ποτέ ότι το μανιτάρι λεντινούλα θα έχει τόσο υπέροχη και γεμάτη γεύση. Σας αφήνω, καλή μου όρεξη.